Ξανά μανά, προβλήματα με τις γραμμές παραγωγής. Οι φαρμακοβιομηχανίες στυλώνουν τα πόδια, λένε ότι δεν μπορούν. Θεωρείτε ότι μια διμερή συμφωνία της χώρας μας, ενδεχομένως είτε με τη Ρωσία είτε με την Κίνα, θα έλυνε το πρόβλημα ή πρέπει να κινηθούμε συντεταγμένα όπως κάναμε μέχρι τώρα? Κοιτάξτε, οι λαοί της Ευρώπης, οι λαοί όλου του κόσμου και ο ελληνικός λαός ζει τις συνέπειες μιας τραγικής αντίφασης. Η αντίφαση είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε το αποτέλεσμα μιας συλλογικής, ερευνητικής, σπουδαίας εργασίας, και αυτό είναι το εμβόλιο, το οποίο αποτέλεσμα δεν είναι δημόσιο αγαθό, αλλά ανήκει, είναι στην ιδιοκτησία μεγάλων επιχειρηματικών κολοσσών, μεγαθυρίων, τα οποία ήδη έχουν τσεπώσει εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Αλήθεια, από τους ευρωπαϊκούς λαούς, τα οποία όχι μάλιστα έχουν τσεπώσει, αρνούνται όχι τον έλεγχο, ούτε τα συμβόλαια δεν δίνονται στη δημοσιότητα. Και τα συμβόλαια, όπως ξέρετε, οι ευρωβουλευτές του ΚΚΕ τα έχουμε ζητήσει εδώ και πολύ καιρό να δοθούν στη δημοσιότητα, και η Ευρωπαϊκή Ένωση αρνείται, ακριβώς γιατί υπάρχουν τέτοιοι όροι, όπως περιγράφηκαν και σήμερα μετά τη συνάντηση με την AstraZeneca. Και αντί να γίνεται κριτήριο το πώς θα σωθούν ανθρώπινες ζωές στην Ελλάδα, την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, γίνεται κριτήριο το κέρδος, γίνονται κριτήριο οι γεωπολιτικοί ανταγωνισμοί, γιατί υπησέρχονται σε αυτή τη συζήτηση αυτοί οι ανταγωνισμοί, και γίνεται κριτήριο το ποιος θα έχει το εμβόλιο, ώστε να βρεθεί την επόμενη μέρα σε ευνοϊκότερη θέση στην τροχιά της για την καπιταλιστική οικονομική ανάκαμψη. Από αυτή την έννοια, τα εμβόλια και κάθε φάρμακο, και το φάρμακο και κάθε φάρμακο, πρέπει να είναι δημόσιο αγαθό, όμως αυτό σήμερα δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει γιατί ισχύουν, λειτουργούν και έχουν σιδερένια εφαρμογή οι νόμοι της αγοράς. Αυτό θα μπορούσε να γίνει αν η έρευνα, το φάρμακο, το εμβόλιο και η παραγωγή έβγαινε μέσα από μια κρατική βιομηχανία. Μέσα Άρα από τώρα είμαστε φορείς, χαμένοι από χέρι. Μέσα από κρατικούς φορείς, θα εξηγήσω, που θα λειτουργούσε φυσικά με άλλα κριτήρια, όχι με... των λαϊκών αναγκών. Και αυτό το κριτήριο, το κριτήριο της αγοράς, είναι που εφαρμόζεται και σε κάθε πλευρά διαχείρισης της πανδημίας. Γι' αυτό το κριτήριο η κυβέρνηση, για παράδειγμα, στη χώρα μας αρνείται να πάρει ουσιαστικά μέτρα θωράκιση του δημόσιου συστήματος υγείας. Χάρη σε αυτό το κριτήριο και αυτούς τους νόμους της αγοράς, η κυβέρνηση αρνείται να πάρει τα αναγκαία μέτρα στα νοσοκομεία, τα σχολεία, τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αρνείται να πάρει μέτρα στους χώρους δουλειάς που αποδεδειγμένα εφαρμόζονται για ανοσία της αγέλης. Και χάρη σε αυτή τη λογική, δεν αφορά μόνο την ελληνική κυβέρνηση, αφορά και όλες τις κυβερνήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακόμα και τις λεγόμενες προοδευτικές. Γιατί, για να πούμε και το εξής, θα μπορούσε το αίτημα να είναι δημόσιο αγαθό το φάρμακο να το στηρίξει και η Ισπανική κυβέρνηση, που δεν είναι και μια νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση. Mm-hmm. Οι τις ίδιες τραγικές συνέπειες που αντιμετωπίζει ο λαός μας με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αντιμετωπίζουν και οι λαοί της Πορτογαλίας και οι λαοί της Ισπανίας, όλος ο καπιταλιστικός κόσμος. Άρα αυτό που χρειάζεται τώρα είναι ουσιαστικά να δυναμώσει ο αγώνας για την υγεία του λαού, για την προστασία του, και προφανώς να δυναμώσει ο αγώνας για μια άλλη κοινωνική οργάνωση που θα έχει στο επίκεντρο τις ανάγκες του λαού, των εργαζομένων, και όχι τα κέρδη μιας χούφτας επιχειρηματικών ομίλων. Ναι, λέω καταρχάς ότι δεν ξέρω κατά πόσο είναι γραφικό, δεν ξέρω πώς μπορεί να χαρακτηρίζεται αυτό, ο ελληνικός λαός, όπως και όλοι οι λαοί, να έχουν ήδη πληρώσει και αυτή τη στιγμή να είναι στον αέρα. Η ανάγκη για μαζικό εμβολιασμό, πρώτον, και δεύτερον, τα δεδομένα, επειδή είπε ο κύριος οικονόμου ότι είναι γνωστά, δεν είναι γνωστά. Πώς αλλιώς θα το εξηγήσουμε? Τα συμβόλαια δεν είναι γνωστά. Αρνείται η Ευρωπαϊκή Ένωση να τα δώσει στη δημοσιότητα. Και μάλιστα τα αποσπάσματα που δίνει στη δημοσιότητα, τα πιο σημαντικά στοιχεία είναι σβησμένα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή την ξέρουν η AstraZeneca, η Pfizer και προφανώς αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση που κάνει τη συνδιαλλαγή μαζί της και τις συμφωνίες. Δεν συμφωνείτε με αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν έχετε καλή διάθεση απέναντι σε όλες τις συμφωνίες που κάνει. Το καταλαβαίνω. Προφανώς δεν συμφωνείτε. Αλλά πάντως είναι παράλογο αυτό που λέει ο κ. Ρεμπάπης. Επιβεβαιώνεται αυτή η θέση μας. Σεβαστείτε όμως ένα οικοδόμημα. Κύριε Οικονόμου, να το σεβαστούμε όλοι το οικοδόμημα. Αλλά δεν είναι παράλογο αυτό το οποίο λέει ο κ. Ρεμπάπης, ότι έχουμε δώσει ένα σκασμό λεφτά, εμβόλια δεν έχουμε και δεν βλέπουμε και τη σύμβαση. Αυτή τη συμφωνία πολλών εκατομμυρίων, εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ. Γι' αυτό πρέπει τα συμβαλόμενα μέρη να κρατούν το λόγο τους. Δεν τα λέω
εγώ. Η κυρία Στέλλα Κυριακίδη τα λέει. Επίτροπο τη Υγεία. Μα τα ίδια λέμε. Απλά το ΚΚΕ, δεν έχει καλή διάθεση απέναντι σε αυτήν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν όμω σε κάποια. Δεν ήταν κακό πάντω να έδινε τι συμφωνίε αυτέ στη δημοσιότητα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι που έχει πολύ κακή διάθεση απέναντι στου λαού, απέναντι στου εργαζόμενου. Και όταν είναι να τα αρπάξει από του λαού, είναι πάρα πολύ συντονισμένη. Τώρα ξαφνικά έχει προβλήματα συντονισμού στη λήψη αποφάσεων, αργοπορίες, κάποια πράγματα που περιγράφηκαν και πριν. Δεν είναι καθόλου αυτό. Έχει πολύ αυστηρό κριτήριο και κίνητρο να ενισχύσει τους μεγάλους κολοσσούς. Δεν μπορώ να σας πείσω. Αυτό είναι το ζουμί. Δεν μπορώ να σας πείσω για τη χρησιμότητα και την ωφέλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορώ να σας πείσω. Δεν είναι αυτή η συζήτηση. Δεν είναι αυτή η συζήτηση. Αλλά να ακούσουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη θέση μας. Το ζήτημα έχει να κάνει με τη δημόσια υγεία και την προστασία της δημόσιας υγείας και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σοβαρά, δεν έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει να κάνει με το γεγονός ότι αυτό το οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Αλληλεγγύης έχει γραμμένο στα παλιά τα παπούτσια την υγεία των λαών της Ευρώπης. Δεν έχει να κάνει με τη θέση μας για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν εδώ και χρόνια όλοι λένε ότι είναι το μεγάλο μας σπίτι, το κοινό μας σπίτι, και τώρα τελικά αυτό το σπίτι έχει πέσει να μας πλακώσει όλους. Καταρχάς, επειδή υπόθηκε ότι αυτοί οι φοιτητές που αύριο θα διαδηλώσουν δεν σέβονται, να υπενθυμίσουμε ότι είναι για παράδειγμα οι φοιτητές της ιατρικής που με τους συλλόγους τους έχουν πάρει αποφάσεις και έχουν δηλώσει ότι εθελοντικά θα συμβάλλουν στη μάχη ενάντια στην πανδημία. Είναι οι ίδιοι φοιτητικοί σύλλογοι που έχουν πάρει αποφάσεις να οργανώσουν εθελοντικές αιμοδοσίες και προφανώς είναι οι ίδιοι φοιτητικοί σύλλογοι που επειδή ακριβώς διεκδικούν μέτρα προστασίας. Πολύ σεβαστό αυτό. Γι' αυτό. Όχι, δεν είναι καθόλου σεβαστό από ό,τι φάνηκε. Δεν είναι καθόλου σεβαστό. Πολύ ωραίο αυτό. Φαίνεται. Δεν είναι καθόλου σεβαστό από ό,τι φαίνεται. Γιατί σε αυτούς τους φοιτητές, η κυβέρνηση στερεί το δικαίωμα να μάθουν την επιστήμη τους. Και αυτή τη στιγμή τα πανεπιστήμια είναι κλειστά. Είναι λάθος αν το κάνουν αύριο αυτό. Δεν σημαίνει ότι αν κάνουν κάτι καλό, δεν μπορεί να γίνει και κάτι λάθος. Δεν σας αυτό που λέτε, το σέβομαι. Να ολοκληρώσω. Είναι πολύ ωραίο αυτό που θα με ακούσετε. Δεν σας διέκοψα. Ελάτε, κύριε Ρεπάπη. Η κυβέρνηση της απαγορεύσης να τσαμπηθύνει εκεί που μπορεί να βρει πειθάρχηση. Αν θέλει να πει ότι θα ξεμπερδεύει με πρόσχημα την πανδημία με τις λαϊκές διαδηλώσεις, το πει στα ίσα. Αλλά με την οργανωμένη διεκδίκηση, με την αντιπαράθεση, με τις λαϊκές διαδηλώσεις, δεν θα ξεμπερδέψει τουλάχιστον όσο υπάρχει Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδας και θα μπαίνουμε μπροστά για να αυτή η απαγόρευση να σπάσει. Και να σπάει είναι και να περνάει μια λογική. Δηλαδή. Και δεν μπορεί να περνάει η λογική ότι το πρόβλημα σήμερα είναι η διεκδίκηση. Αν η κυβέρνηση. Είναι στο απειρόβλητο. Αν η κυβέρνηση. Στο απειρόβλητο αυτή τη στιγμή είναι η κυβέρνηση. Γιατί προσπαθεί να μπει η κυβέρνηση στο απειρόβλητο. Εγώ τη σέβομαι και την στιγμή και το Κομμουνιστικό Κόμμα. Κύριε αλλά είναι στο απειρόβλητο. Μην με διακόπτετε. Μην με διακόπτετε. Ξέρω κι εγώ να διακόπτω. Αυτή τη στιγμή είναι κλειστά τα πανεπιστήμια. Είναι όλοι κλεισμένοι στα σπίτια τους. Τα σχολεία ανοικοκλίνουν και η κυβέρνηση βρήκε την κατάλληλη ευκαιρία να περάσει ένα νόμο. Που αντί να ανοίγει τα πανεπιστήμια, εγκαθιστά μέσα στα πανεπιστήμια, ξοδεύοντας 30 εκατομμύρια ευρώ ειδική αστυνομική δύναμη, αντί να ανοίξει τα σχολεία, να κάνει προσλήψεις, να πάρει μέτρα για να αναρρεώσει τα τμήματα, να πάρει προσωπικό καθαριότητας, ανοικοκλίνει τα σχολεία και παίζει με την ψυχολογία και τη ζωή ολόκληρων οικογενειών. Και την ίδια στιγμή αλλάζει το εξεταστικό, την ίδια στιγμή κάνει ρυθμίσεις ούτως ώστε να ενισχυθεί η πελατεία και τα ιδιωτικά κολέγια, ρυθμίσεις συνεχίζοντας ένα έργο που είχε κάνει ήδη η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, και πιστεύει ότι περνώντας αυτά θα μας βρει όλους στον ύπνο. Οι φοιτητικοί σύλλογοι απάντησαν και πολύ καλά κάνουν και απαντάνε. Θα απαντήσουν και αύριο. Ήδη έχουν σπάσει την απαγόρευση και εχθές σε κινητοποίηση στο Υπουργείο Παιδείας και προχθές σε κινητοποίηση στους ζωγράφους. Και η κυβέρνηση δεν πρόκειται να ξεμπερδέψει με τις λαϊκές διεκδικήσεις. Τέλος. Μεγάλη επιτυχία. Επειδή δεν υπόθηκε. Η μεγάλη επιτυχία είναι το εξής. Θα πρέπει η κυβέρνηση να απολογηθεί για τις απαράδεκτες δηλώσεις του Υφυπουργού Παιδείας. Εκτός αν νομίζει ότι δεν ξέρουμε τι είχαμε το 1969 στην Ελλάδα. Του κυρίου Συρίγου. Εκτός αν δεν ξέρει ο κύριος Συρίγος, ο οποίος επιβεβαίωσε την εκτίμησή μας με αυτό που είπε, γιατί η εκτίμησή μας και αυτό που έχουμε πει και μέσα στη Βουλή είναι ότι τέτοια μέτρα στα πανεπιστήμια είχαμε μόνο επί Χούντας. Και είπε ότι λειτουργούσαν. Τι υπερβολές είναι αυτά. Να τα πείτε στον κύριο Συρίγου αυτά. Τι υπερβολές είναι αυτά. Γιατί αυτό τα είπε. Να τα πείτε στον κύριο Συρίγου. Οι φοιτητές αύριο θα δώσουν την απάντησή τους. Η κυβέρνηση να σκεφτεί καλά ότι δεν μπορεί με πρόσχημα τη δημόσια υγεία να καταργεί δικαιώματα και κατακτήσεις χρόνων, γιατί πέρα από τα μορφωτικά δικαιώματα σειρά έχουν
τα εργασιακά δικαιώματα. Γιατί κύριε Ρεμπάπη, πάντως επιτρέψτε μου, ο κύριος Συρίγος και στην ανακοίνωση που έβγαλε στη συνέχεια είπε ότι έκανε μία συζήτηση σχετική με μία εποχή στο πλαίσιο μίας εκδήλωσης και ότι δεν ήταν υποστηρικτικό της τοποθέτησης της πανεπιστημιακής αστυνομίας αυτό το οποίο είπε. Ο παραλληλισμός που έκανε είναι ακριβής. Ο παραλληλισμός που έκανε είναι ακριβής για το τι στο προηγούμενος ομιλητής πάντως μιλούσε για την αστυνομία του 1963. Κύριε Ρεμπάπη, έφερε ένα ιστορικό παράδειγμα, έφερε. Το οποίο και αυτό είναι θετικό ιστορικό παράδειγμα για εσάς. Το οποίο δεν υποστηρίζει κιόλας. Συνέβη δηλαδή επί χούντας. Είναι κάτι που το λέτε και επεφανεύεστε γι' αυτό. Ο λαός μας το ξύλωσε με την πάλη του, με εξορίες και με φυλακές αυτό το ιστορικό παράδειγμα. Αφήστε μας το φιλοσυνδικαλισμό τώρα. Αφήστε το φιλοσυνδικαλισμό τώρα. Το συνδικαλισμό. Εσείς προσπαθείτε να φέρετε την ιστορία στα μέτρα σας. Για να το κλείσουμε. Αν καταλαβαίνω καλά, κύριε Ρεμπάπη, λέτε ότι το... Ναι, η κυβέρνηση φτιάχνει ένα πανεπιστήμιο που θα λειτουργεί ακόμα περισσότερο ως επιχείρηση με μεγαλύτερους ταξικούς φραγμούς και αυτό ακριβώς θα έρχεται να περιφρουρήσει η πανεπιστημιακή αστυνομία και γι' αυτό βρίσκει απέναντί της τους φοιτητικούς συλλόγους στην πανεπιστημιακή αστυνομία. Μακάρι να υπήρχε η σύνδεση του πανεπιστημίου με την επιχείρηση έξω. Μακάρι να υπήρχε. Χρόνια τώρα. Δεν υπάρχει. Συνδέεται. Για πέσει. Ακόμα.